κοινοπαθών το 1069. Χόρεψα μόνος μου ό,τι ονειρεύτηκα, ζωή παράξενη πάντα σε δέχτηκα. Η αγάπη της για τον αθλητισμό και η απίστευτη δύναμη θέλησης την οδήγησαν στην κορφή. Η Ανθή Καραγιάννη, παρά τα σημαντικά προβλήματα στην όρασή της, αγωνίζεται σε 3 διαφορετικά αθλήματα, πετυχαίνοντας σπουδαίες διακρίσεις σε πανευρωπαϊκές και παγκόσμιες διοργανώσεις για αθλητές με αναπηρία. Έχω μειωμένη όραση, το αριστερό μου μάτι δεν βλέπει καθόλου, το δεξί μου μάτι βλέπει 2 δέκατα. Αυτό το πρόβλημα το απέκτησα από την κοιλιά της μητέρας μου στην ουσία, γιατί η αδερφή μου όταν η μητέρα μου ήταν έγκυος, δεν υπήρχαν τότε τα εμβόλια που κάνουν τώρα οι εγκυμονούσες γυναίκες. Είχε κολλήσει η αδερφή μου την παιδική αρρώστια την ερυθρά, την οποία την μετέδωσε στην μητέρα μου και η οποία μεταφερθήκε και σε μένα και δημιουργήθηκε αυτό το πρόβλημα στο μάτι μου. Εσύ αισθάνθηκες ποτέ άβολα ως παιδί? Στεναχωριόμουν όταν ήμουν μικρή, ναι. Αλλά μετά το δούλεψα μόνη μου. Μου εξηγούσαν οι γονείς μου, με βοηθήσανε πολύ οι γονείς μου στα πρώτα χρόνια που πήγαινα σχολείο. Στην παιδική μου ηλικία τα παιδιά, οι συμμαθητές μου με κοροϊδεύανε για το πρόβλημά μου. Συνήθως έτσι κάνουν τα παιδιά μεταξύ τους. Στο παγκόσμιο πρωτάθλημα, στο Άσεν της Ολλανδίας το 2006, ήταν η πιο διακεκριμένη Ελληνίδα αθλήτρια, κερδίζοντας 2 χρυσά μετάλλια στα 100 μέτρα και στο άλμα εις μήκος. Στους Παραολυμπιακούς Αγώνες της Αθήνας κατάφερε να κατακτήσει 3 αργυρά μετάλλια. Από τη στιγμή που έβλεπα έστω και λίγο και έβλεπα ότι μπορούσα να κάνω πράγματα, τα έκανα πάντα από μικρή. Η Πελαγία Παπα-Νικολάου σήμερα είναι 26 ετών. Η μειωμένη όρασή της τη βοηθάει να κινείται σχετικά άνετα και να αντιλαμβάνεται από μια συγκεκριμένη απόσταση τα χαρακτηριστικά του άλλου. Χρησιμοποιώ το λευκό μπαστόνι μόνο εκεί που νιώθω φοβερά ανασφαλής, δηλαδή για να είμαι αναγνωρίσιμη από τους οδηγούς σε έναν δρόμο, ας πούμε, με μεγάλη κυκλοφορία και έντονη κυκλοφορία κτλ. Αχ, τα μάτια σου για τα όνειρα μου κάναν ερωτούνε. Η Πελαγία γεννήθηκε 6 μηνών και 3 εβδομάδων και της παρουσιάστηκε λόγω προορότητας κατά τη διάρκεια της νοσηλείας της σε θερμοκοιτίδα. Σήμερα είναι δικηγόρος και μέλος του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά. Οι πτυχιούχοι με αναπηρία βιώνουν μια μεγάλη μοναξιά. Τι εννοείς? Εννοώ ότι υπάρχει μια νομοθεσία η οποία, όσο και αν ακούγεται περίεργο, δεν είναι πολύ προστατευτική για τους έχοντες πτυχίο με αναπηρία. Και αυτό γιατί δεν τους εντάσσει επίσης και δεν τους απορροφά επί ίσης όρης. Έχεις αισθανθεί ποτέ ανάπηρη? Εγώ νομίζω όχι, δεν μας δίνεις αυτή την αίσθηση. Ο όρος αναπηρία δεν είναι απαραίτητα κακός όρος. Δεν είναι ένας κακός όρος. Είναι σίγουρα καλύτερος από τον όρο ειδικές ανάγκες ή από τον όρο ειδικές ικανότητες. Δεν έχω ούτε ειδική ανάγκη, καμία ειδική ανάγκη και καμία ειδική ικανότητα. Αναπηρία έχω γιατί αυτό είναι ένα δεδομένο. Είναι μια συνθήκη, όπως είπα στην αρχή. Αν έχω αισθανθεί ανάπηρη, όχι. Πολλές φορές όμως έχω αισθανθεί ότι ζω σε ένα αναπηρικό σύστημα. Αλλά νομίζω ότι η αξία έχει μάχη και ο αγώνας. Χόρεψα μόνος μου ό,τι ονειρεύτηκα, ζωή παράξενη πάντα σε δέχτηκα. Δείγματα θριάμβου της ανθρώπινης θέλησης, πρότυπα πίστης και δύναμης, γιατί το μόνο πράγμα που είχαν στο μυαλό τους ήταν να βγουν νικητές και το κέρδισαν. Κράτησε το πρόσωπό σου κάτω από τις ηλιακτίδες και ποτέ δεν θα δεις τη σκιά. Έλλην Κέλλερ. Ο άνεμος μέρες και θύμισες εσένα που έφυγες και δεν με φίλησες. Ένα χειροκρότημα για αυτούς τους ανθρώπους. Το κέρδισαν με την αξία τους, με τη δύναμη της πίστης και με τη θέλησή τους για ζωή. Πότε σε έβλεπα που παρακολουθούσες σχεδόν συγκινημένο. Είναι σπουδαίο βίντεο. Χαίρομαι πάρα πολύ που προβάλλουν τέτοια πράγματα και τέτοιοι άνθρωποι. Αυτοί είναι άνθρωποι παραδείγματα για τις μανάρες στα παιδιά τους και όχι αυτά που προβάλλουν την τηλεόραση, τα show.
Και δεν είναι νικητές μόνο στα ματίνα, είναι και μαχητές. Και αυτό είναι μερικές φορές ακόμα πιο σημαντικό. Το να παλεύεις καθημερινά και βλέπουμε τελικά ότι το σημαντικότερο αγαθό που είναι η υγεία, πόσο πολλές φορές στη χώρα μας δεν βοηθάει τους ανθρώπους που δεν το έχουν ή το έχουν σε περιορισμένο βαθμό. Το ξεκινάει και από εμάς τους ίδιους, γιατί θεωρούμε την υγεία μας κάτι τόσο δεδομένο. Δεδομένο. Αυτό είναι. Ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν το είχαν ποτέ ως δεδομένο, όμως κατάφεραν και ξεπέρασαν όλες τις δυσκολίες και δεν το θεωρούν και ειδική ανάγκη ή ειδική ικανότητα. Αποδέχονται την αναπηρία που έχουν και προχωρούν με αυτήν. Πολύ σωστό. Αλλά και το ρεπορτάζ αυτό καταξιώνει την εκπομπή μας και τη θέση μας. Συμφωνώ με το Βαγγέλη, γιατί δεν είναι το ενδιαφέρον μας μόνο στη Τζούλια και στη Μανολία, Κάνουμε χιούμορ με αυτά, αλλά και σε πρόσωπα που έχουν αξία, που δίνουν αγώνα, που ακολουθούν αυτά τα μηνύματα της Κέλλερ. Και συγχαρητήρια στην Αλαμάνο τη Χριστίνα για το ρεπορτάζ που έκανε. Και στην Ευγητή Γερκιά και τον Μιχάλη Τσαφάκη που κάναμε τη συνέντευξη. Που συμμετείχαν σε αυτή την προσπάθεια. Και γι' αυτό μας αγαπάει και ο κόσμος και μας λέει κάτι άλλο. Την ώρα που προβάλλεται βλέπουμε πάρα πολλά παιδιά, πολύ νεαρό κόσμος αυτή την ώρα. Οπότε είναι πάρα πολύ μεγάλη ευθύνη. Δηλαδή και με αυτό το ρεπορτάζ με τον κύριο Χαρταβέλα, όλη αυτή η συζήτηση που έγινε με τον κύριο Χαρταβέλα και με την κοπέλα την χρωμή. Αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά. Πολύ σπουδαία να προβάλλονται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστήσουμε και τον κόσμο, ξέρετε.